πετύχω. Με βαθμούς μας σημαδεύουν και εξετάσεις. Να προφτάσω, να προφτάσεις, να προφτάσεις. Κάθε πρωί μες στα σχολεία, μέσα σε στίβες με βιβλία, σερβίρουνε την ιστορία. Κάθε πρωί μες στα σχολεία, κάθε πρωί μες στα σχολεία, μέσα σε στίβες με βιβλία, σερβίρουνε την ιστορία. Κάθε πρωί μες στα σχολεία. Ζούμε κάτω από ένα πολίτευμα που δεν θέλει να αντιγράφει τους νόμους των άλλων. Αντίθετα, εμείς είμαστε παράδειγμα για τους άλλους, παράμιμητές τους. Και το μεν πολίτευμά μας, λοιπόν, ονομάζεται δημοκρατία, γιατί η κυβέρνηση του κράτους βρίσκεται όχι στα χέρια των λίγων, αλλά των πολλών. Και με τους νόμους εξασφαλίζεται σε όλους ισότητα και δικαιοσύνη όσον αφορά τα ατομικά τους συμφέροντα. Ενώ από την άποψη της κοινής εκτίμησης, κάθε πολίτης προτιμάται για τα δημόσια αξιώματα. Όχι γιατί ανήκει σε ευνοούμενη κοινωνική τάξη, αλλά για την προσωπική του αξία. Εφόσον βέβαια διακρίνεται για τα προσόντα του. Ποιος ηλίθιος έκανε αυτό το αστείο? Τι διάολο, θα μας βάλετε και φωτιά τώρα! Αν είναι άντρας, να έρθει να μας πει ο ίδιος γιατί έβαλε φωτιά στο συμμαθητή του. Τι μας λέει η Γκιόσα τώρα? Μασάμε εμείς ποτέ τέτοια μπλόφα? Τι συμβαίνει, Μαυρουδί? Τι μουρμουρίζεις? Τίποτα, δεν μουρμουρίζω. Μαυρουδής και Νικολάου, σηκωθείτε. Ελάτε απάνω. Εγώ τι έκανα εγώ? Ό,τι έγινε, εσείς το κάνατε. Εσείς οι δύο καθόσαστε στο πίσω θρανείο. Άρα εσείς βάλατε τη φωτιά. Όχι και βάλαμε εμείς τη φωτιά. Μίλα ρε εσύ. Εμείς βάλαμε τη φωτιά. Ξέρω εγώ, εσείς καθόσαστε από πίσω. Κοίτα ένα αγκόπανο. Να μας κάψει πάει. Τι είπες? Άκουσα βρισιά. Όχι και βρισιά. Πότε έβρισα εγώ? Πες μου σε παρακαλώ, έβρισε ή δεν έβρισε? Η αλήθεια τώρα μεταξύ μας, βασικά το παιδί δεν έβρισε. Ορίστε, δεν έβρισα, αλλά εσείς με αντιπαθείτε και συνεχώς με κυνηγάτε. Γιατί σε αντιπαθώ? Τι έχω να μοιράσω μαζί σου? Λοιπόν, ποιος από τους δυο σας έβαλε τη φωτιά? Θα την πληρώσετε και οι δύο. Δεν θα ήθελα, κυρία, να φάνε καμιά αποβολή εξαιτίας μου τα παιδιά. Ό,τι έγινε, έγινε. Εγώ το ξέχασα κιόλας. Εσύ μπορεί να το ξέχασες. Εγώ δεν το ξέχασα καθόλου. Και δεν ανέχομαι μπουρλότα με στην τάξη μου. Ελάτε. Πάμε στον οικία. Μα κυρία... Μα και τώρα! Τι έγινε καλέ? Τι φασαρία είναι αυτή? Μα δεν μπορεί να κοιμηθεί ένας άνθρωπος εδώ μέσα. Μπαμπά, σε ξυπνήσαμε, δεν σπινείς το τώρα. Και δεν με Δεν με ξυπνήσατε δηλαδή, αλλά επειδή χθες το βράδυ γιόρταζε ο γαμπρός μου, ο άντρας της αδερφής μου,
Είχαμε πάει στα μπουζούκια και ακούσαμε τους Αλαμπάση. Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Σκασμός! Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Σ' αγαπάω, σου λέω. Είπα σκασμός! Μήπως Αλαμπάσης. Ήθελα να ξέρα γιατί έρχεσαι στο σχολείο ολόκληρη γυναίκα. Όχι και ολόκληρη γυναίκα. Γιατί έχω πρόωρη ανάπτυξη. Εγώ έρχομαι στο σχολείο για να πάρω το απολυτήριο γιατί θέλω να πάω σε ένα υπουργείο. Το μέσο το έχω, το γλύψιμο το έχω. Απολυτήριο δεν έχω. Κι ούτε θα το έχεις. Τέτοιο ντουβάρι που είσαι. Ορνέλα με πλήγωσε. Λοιπόν, αν δεν έρθετε θα πάω να φέρω εδώ το λυκειάρχη. Ελάτε. Την πατήσαμε, Μαγκίτη. Δεν μας χωνεύει η γυναίκα. Πάει τελείως, αδερφέ. Τι ψάχνεις τώρα, αδερφές. Σ' αγαπάω, ακούς. Θοδώρα, μπορώ να σε απασχολήσω επ' λίγον. Θοδώρα, εγώ πιστεύω, ακράδαντα το πιστεύω, Θοδώρα. Μέσα από το είναι μου το πιστεύω, Θοδώρα, πως εσύ δεν είσαι τουβάρι. Τι είμαι, ρε. Θοδώρα, είσαι... Μη με κοιτάς, δεν κόβομαι. Θοδώρα, ή μάλλον κοίταξε, Θοδώρα. Κοίταξε μέσα στα μάτια μου βαθιά. Πες μου τι βλέπεις. Τσίμπλες. Ακούστε, κύριε Σαλταπίδα, ο γιος σας έχει ξεπεράσει τις 75 απουσίες και κινδυνεύει να μείνει στην ίδια τάξη. Και βέβαια με τον καλό λόγο όλα γίνονται, αλλά και καμιά κατραπακιά δεν βλάφτει. Τέλος πάντων, κύριε Σαλταπίδα, εγώ σας ειδοποίησα για να λάβετε τα μέτρα σας. Ναι! Όχι, το ναι ήταν για την πόρτα. Γεια σας. Τι συμβαίνει, κυρία Γλυφτάκη? Αυτοί οι δύο έβαλαν φωτιά μέσα στην τάξη ενός συμμαθητή τους. Φωτιά! Μάλιστα, φωτιά, κύριε λυκειάρχη, φωτιά! Πηγαίνετε, κυρία Γλυφτάκη, θα τους τακτοποιήσω εγώ. Ήθελα να σας πω, κύριε... Να το βουλώσεις και να μην πεις τίποτα, πυρομανή. Ξέρετε... Σκάσμο, γαϊδούρη! Πού θες να παραστείς τον έρωνα? Όμως την υπόθεσή σας θα την αναλάβει η αστυνομία. Και για την ποινή σας θα αναλάβουν τα ποινικά δικαστήρια. Εγώ είμαι λυκειάρχης. Δεν είμαι πυροσβέστης. Για να σβήνω τις φωτιές που βάζετε εσείς. Σας ζητούμε συγγνώμη, κύριε λυκειάρχη. Ναι, συγγνώμη. Πολύ συγγνώμη, κύριε λυκειάρχη. Δεκτή η συγγνώμη σας. Και τώρα δεχτείτε από μένα 2 μέρες αποβολή. Και την άλλη φορά που θα σας ξαναφέρουν εδώ πέρα θα ειδοποιήσω την αστυνομία να σας αναλάβει εκείνη. Πηγαίνετε.
Κοίτα να δεις το ρόλο που ρίχνει ο Τάκης με την Ανά. Νικολάκη, μην ξέρω γλύφες, δεν τρως. Το κορίτσι είναι ερωτευμένο με τον Τάκη. Ώρες, λέτε κάτι που πάμε, αδερφέ μου, που με διαολίζουν. Τι θα πήρε εσείς ερωτευμένος στο κουραφέξαλα, τους αγαπώ και μ' αγαπάς, στα κόμμα. Πού θες να είμαστε, ρε, στο μάτι όπως εσύ? Να, στο μάτι, ρε. Υπάρχει πιο χαβαλαδιάρικο πράγμα. Μαγκίτες, Τι είπα, μήπως θα είναι η πρώτη φορά που θα πας χιλόπιτα. τι είπες τίποτα μανάρι? Μπορώ να χορέψω με την τάμα σου. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί χρησιμοποιήσει γενικούς τρόπους αφού είσαι αγενής. Κάτσε κάτω. Θα γίνει μαζί, μωρό μου. Δεν νομίζεις πρέπει να γίνεις τελείως Σκοσσέας. Τι θέλεις επιτέλους? Θέλω να γίνεις δική μου. Μην με σφίγγεις έτσι. Με πονάς. Θέλω σαν τρέλος. Σ' άρεσε? Πολύ. Εσένα? Πάμε ρε Στέλιο. Κακή. Τι σήμερα ζεις τα φωτάκια γιατί είμαστε άφραγγοι, έτσι. Εντάξει ρε παιδιά, δεν τρέχει τίποτα, φύγετε. Εγώ θα περιμένω τη Μαρία. Ωπω, πολύ μου τη δίνει η Μαρία. Άμα βάλεις το σπίτι σου, Τώρα ρωτάς, όποτε θέλεις, έτσι. Εντάξει, γεια χαρά. γεια. Γιατί άρχισες, αγάπη μου? Αφού ξέρεις σπαστικά είναι η μάνα μου. Έπρεπε πρώτα να φύγει από την κάρτα και μετά να την κοπανίσω. Έλα γκρινιάρη, πάμε να χορέψουμε. Για δεν μιλάς ρε παιδί. Όλο κάτι θέλω να πω τώρα μου, αλλά την τελευταία στιγμή αναστέλω, με κόβομαι. Έχω την εντύπωση ότι θες να μου ρωτήσεις Περικλή, έτσι. Για όνομα του Θεού, του Χριστού και της Παναγίας, τι είναι αυτά που σου περνάνε από το μυαλό, Θοδώρα μου? Εγώ απλώς... Τι, κατουριάσαι? Όχι, Θοδώρα. Απλώς θέλω να καταλάβω σε εσύ και εγώ, και εγώ και εσύ, και οι δυο μας. Κάτι. Εγώ έχω καταλάβει ότι με παλαμαριάζεις Περικλή και παλαμαριάζεις και κρύο πάνω από εμάς. Όχι, Θοδώρα μου, με παρεξήγησες. Έχω κανένα σκοπό για σένα. Πού το πας ρε αυτό? Καλό σκοπό και παλαμάριασμα γίνεται, πάει να με παρασύρεις ρε. Να σε παρασύρω, βρε Θοδώρα, τι να σε παρασύρω. Εγώ παρασύρθηκα. Ρε εσύ, μήπως είσαι παρθένα? Γιατί και εγώ παρθένα είμαι. Πώς τα πετάς? Και το μόνο ζώδιο που ταιριάζει είναι ο Ταύρος. Αδείες το είπα. Δεν το πες. Μου διέφυγε. Ταύρος είμαι εγώ, Ταύρος. Ταύρος είσαι. Τέτοιο μουρόχαυλο Ταύρο πρώτη φορά βλέπω. Πάω να πιω νερό. Νικό, πιάσουμε ένα τσιγάρο. Δεν έχει. Και μας αργούν και τις επιταγές οι δικοί μας. Είπαμε να έρθουμε στην Αθήνα να σπουδάσουμε. Δεν μας παίρνει να πεινάμε κι όλα. Καλά, αν δεν είχαμε πάει στο κλαμπ, εχθές θα είχαμε λεφτά. Αλλά βλέπεις, εμείς δεν έχουμε νύχια να ξετούμε, κάνουμε και τις χουβαρτάδες. Εσύ έκανες το χουβαρτά. Θες να πληρώσεις το τραπέζι επειδή ήταν και την Ανά εκεί. Τώρα μας τερίζει πείνα. Εσύ, να ζητήσουμε κανένα δενικό ρε. Εσύ, από τη σπιτορκοκυρά θα μας δώσει. Ναι, ρε, εσύ, ναι. Λοιπόν, αν δεν είναι δανεικό, ας είναι και ψωμοτήρι, ελίτσα, ντοματούλα, τέτοια πράγματα. Πάω για δάνειο και ο Θεός βοηθός. Πήγε, πιάσε ένα νεράκι, πιάσε ένα νεράκι. Έγινε.
Εμπρός. Ω, με συγχωρείτε. Δεν πειράζει, πέρασε μέσα. Μα είστε... Δεν πειράζει, αγόρι μου, πέρασε μέσα. Αυτό το μαραφέτη μου το έστειλε μια ξαδέρφη μου. Αδυνατίζει, λέει. Μα γιατί να δυνατήσετε, κυρία Καλλιόπη, μια χαρά είστε. Εγώ θέλω... Ξέρω τι θέλεις να πεις, ότι είμαι όμορφη και χωρίς μασάζ. Η ομορφιά όμως πρέπει να διατηρείται. Έλα, πιάσε αυτό το εργαλείο και κάνε μου λίγο μασάζ στην πλάτη. Έλα, άρχισε λοιπόν. Ανέβα στο κρεβάτι να κάνεις πιο σωστή δουλειά. Μα εγώ ξέρετε... Ξέρω, ντρέπεσαι, αλλά όμως δεν πειράζει, σου δίνω εγώ το ελεύθερο. Ανέβα. Πού? Απάνω μου φυσικά. Νικό. Πάνω σας. Βέβαια. Αχ, τι ωραίο μασάζ που κάνεις. Πω φάση, κύριε. Κοίτα που θα ψοφήσουμε από την πείνα σήμερα. Τρελόπεδο, σ' αρέσουν τα παιχνίδια, Ξέρετε, ήθελα να σας πω πως... Όλα θα μου το πεις. Ναι, αλλά ξέρετε, ήθελα να σας πω εγώ... Ό,τι θέλεις, αγοράκι μου, ό,τι θέλεις. Όλα, έλα τώρα. Κοίτα να δεις, να το έχουμε στρωμένο σπίτι μας και να το γυρεύουμε αλλού. Αν είχαμε και λίγο ψωμοτήρι, θα ήμασταν οι πρώτοι. Πώς? Για γεωμετρία μου, συνημήτρας 2 με 3.